Η ακμή, λατινική ονομασία acne vulgaris, είναι μια αρκετά κοινή δερματική πάθηση που πλήττει κυρίως τους νέους ανθρώπους. Σύμφωνα με τις στατιστικές 9 στις 10 περιπτώσεις παρατηρούνται σε νεαρές ηλικίες και κυρίως στην εφηβεία, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν μπορεί να εμφανιστεί και αργότερα σε ενήλικα άτομα. Η κοινή ακμή συνήθως επηρεάζει το πάνω μέρος του σώματος και κυρίως το πρόσωπο. Αυτός είναι και ο συνηθέστερος τύπος της. Αλλά ήδη είναι η μετεφηβική ή η κυστική ακμή. Συμπτώματα και αιτίες εμφάνισης. Τα συμπτώματα της ακμής είναι συνήθως εξανθήματα ή σπυράκια τα οποία οδηγούν σε κόκκινα σημάδια τα οποία με τον καιρό μπορεί να γίνουν ουλές. Τα σπυράκια περιέχουν σμίγμα, πιον, καθώς από τον ορισμό της η ακμή χαρακτηρίζεται ως φλεγμονή των σμιγματογόνων αδένων. Τα συμπτώματα αυτά συχνά βελτιώνονται γύρω στην ηλικία των 20 ετών χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν μπορεί να μείνουν μόνιμα σημάδια. Αν και δεν είναι ξεκάθαροι οι λόγοι δημιουργίας της ακμής, μερικοί παράγοντες που φαίνονται να ευνοούν την εμφάνισή της περιλαμβάνουν ορμονικές διαταραχές, κληρονομικότητα, άγχος, στρες, διατροφή, αλλεργίες, βακτηριακές ή άλλου είδους λοιμώξεις, φάρμακα και χημικές ενώσεις. Όπως αναφέραμε και πιο πάνω, η ακμή προσβάλλει κυρίως νέους ανθρώπους και ιδιαίτερα τους εφήβους. Δεδομένου ότι τα παιδιά σε αυτή την ηλικία έχουν χαμηλή αυτοπεποίθηση και αυτοεκτίμηση, η ακμή μπορεί να οδηγήσει ακόμη και σε κατάθλιψη. Γι' αυτό το λόγο η αντιμετώπιση της πρέπει να είναι άμεση και όσο πιο αποτελεσματική γίνεται. Πώς όμως αντιμετωπίζεται η ακμή? Σε προηγούμενο άρθρο είχαμε προτείνει κάποιες συμβουλές για την αντιμετώπιση της ακμής. Αυτές μπορεί να περιλαμβάνουν φαρμακευτική αγωγή κυρίως με προϊόντα που περιέχουν σαλικυλικό οξύ και κατάλληλη διατροφή. Επίσης σημαντικό ρόλο παίζει η καταπολέμηση του στρες και η ήπια άσκηση, η οποία θα βοηθήσει και στην ψυχολογική ανάταση του ατόμου. Τέλος, η σωστή καθαριότητα και φροντίδα της περιοχής βοηθάει να ελαχιστοποιηθούν οι πιθανότητες να μείνουν μόνιμα σημάδια. Επομένως υπάρχουν πράγματα που μπορεί να κάνει κανείς μόνος του προκειμένου να βελτιώσει την κατάσταση. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι πρέπει να αμελήσει την επίσκεψη σε κάποιον ειδικό δερματολόγο, καθώς αυτός θα δώσει την κατάλληλη θεραπεία σε κάθε περίπτωση. Καλό κουράγιο!